Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα κάνουμε προφορική εξάσκηση. Το θέμα του μαθήματος είναι στην καφετέρια. Θα κάνουμε μερικούς διαλόγους με εναλλαγή ρόλων. Τη μια θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα και την άλλη ο σερβιτόρος ή σερβιτόρα. Και στο τέλος του βίντεο θα σας δείξω μερικά πράγματα που μπορείτε να παραγγείλετε σε μία καφετέρια. Επίσης θα σας παρουσιάσω το χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Ξεκινάμε λοιπόν. Στον πρώτο διάλογο θα είστε ο πελάτης ή πελάτισσα. Εσείς θα είστε το πράσινο χρώμα, ενώ εγώ το μπλε. Φυσικά, ορίστε. Ναι, βεβαίως. Κρουασάν, τόστ με τυρί και ζαμπόν, βούτυρο, ψωμί, μέλι, καφέ ή τσάι και χυμό πορτοκάλι. Ωραία. Τίποτα άλλο? Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ορίστε, είναι 10 ευρώ και 75 λεπτά. Εντάξει, τα ρέστα σας 9 ευρώ και 25 λεπτά. Παρακαλώ. Και τώρα περνάμε στον επόμενο διάλογο, όπου εσείς θα είστε ο σερβιτόρος ή σερβιτόρα. Καλημέρα. Θα ήθελα έναν ελληνικό μέτριο, παρακαλώ. Ναι, θα ήθελα επίσης να φάω κάτι. Τι έχετε?
Ωραία. Θα ήθελα μία μπαγκέτα με τυρί και ζαμπόν και μία πάστα. Ναι, αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να πληρώσω. Πόσο είναι? Ορίστε 10 ευρώ. Κρατήστε τα ρέστα. Να είστε καλά. Αντίο σας. Και τώρα θα σας δείξω μερικά πράγματα που μπορείτε να παραγγείλετε σε μία καφετέρια. Ένας ελληνικός καφές, μέτριος, γλυκός, σκέτος. Ένας χυμός, πορτοκάλι, ρόδι, λεμόνι. Η μπύρα, το καπουτσίνο, η κοκακόλα, το εσπρέσο, η σόδα, το κρασί, κόκκινο, λευκό, ο φραπές, ένα τόστ ζαμπόν τυρί, η πάστα, το κρουασάν, η μπαγκέτα, γαλοπούλα, τυρί, μαρούλι, ντομάτα, το κλαμπ σάντουιτς, η μιλόπιτα, η κρέπα, η καρυδόπιτα και το παγωτό, σοκολάτα, βανίλια, φράουλα. Και τώρα περνάμε στο χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Ο κατάλογος. Σερβίρω. Το πρωινό. Ο λογαριασμός. Το εικοσάρικο. Τα ρέστα. Τι θα πάρετε? Τίποτα άλλο? Θα ήθελα. Η παραγγελία. Καλή όρεξη. Πληρώνω. Πόσο είναι? Ορίστε. Κρατήστε τα ρέστα και να είστε καλά. Αυτό ήταν λοιπόν. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!